Γεια σου και καλώς ήρθες στο Busy Cook. Σήμερα φτιάχνουμε μία αγαπημένη σε όλους πίτα. Μία σπανακοτηρόπιτα, αλλά vegan. Και για πιο νοστιμιά θα φτιάξω για το δικό μου τραγανό φύλλο που θα δεις ότι είναι πολύ απλό. Σε ένα μπολ προσθέτω το αλεύρι και το αλάτι. Ανακατεύω ελαφρά με το χέρι και σχηματίζω μία λακκούβα στη μέση. Και ρίχνω το νερό, το λάδι και το ξύδι. Ανακατεύω σιγά σιγά με τα χέρια έως ότου ενωθούν όλα τα υλικά και σχηματίσουν μία μαλακή ζύμη. Για ευκολία μπορείς να φτιάξεις τη ζύμη σε μίξερ με γάντζο. Απλώνεις λίγο λάδι στο μπολ και αφήνεις τη ζύμη στην άκρη να ξεκουραστεί μέχρι να φτιάξεις τη γέμιση. Αφού ξεπλύνεις το σπανάκι κάτω από άφθονο νερό, ρίχνεις λίγο αλάτι και το πιέζεις με δύναμη μέχρι να βγάλει όλα τα υγρά του. Βάζεις το σπανάκι σε άλλο μπολ και αφήνεις στην άκρη. Στη συνέχεια, κόβεις κάθετα στη μέση το πράσο και μετά σε λεπτές ροδέλες και τις ρίχνεις στο μπολ μαζί με το σπανάκι. Θα κάνεις το ίδιο και με τα φρέσκα κρεμμυδάκια και τον άνηθο. Για να αντικαταστήσουμε το τυρί, προσθέτουμε στη γέμιση μαλακό τόφου και μια μικρή ποσότητα vegan τυρί που θα δώσει μια αλμυρή γεύση. Προσθέτω με προσοχή αλάτι γιατί είχα βάλει πιο νωρίς για να το στύψω και πιπέρι, γιατί η σπανακόπιτα θέλει το πιπεράκι της. Σε αυτό το σημείο μπορείς να προσθέσεις και 2 με 3 κουταλιές της σούπας διατροφική μαγιά που εγώ την ξέχασα. Ανακατεύεις καλά ώστε όλα τα υλικά να ενωθούν ομοιόμορφα και το τόφου να διαλυθεί και κρατάς στην άκρη μέχρι να ανοίξεις το φύλλο. Αλευρώνω καλά μια καθαρή επιφάνεια και χωρίζω το ζυμάρι σε 2 κομμάτια. Πολύ σημαντικό το ζυμάρι και ο πλάστης να είναι καλά αλευρωμένοι, γιατί αλλιώς θα σου κολλήσει όταν το ανοίγεις. Ενώ γυρνάμε το φύλλο πλάγια ώστε να ανοίξει όσο είναι και το σχήμα του ταψιού μας. Εγώ συνηθίζω να κάνω 2 φύλλα, ένα από πάνω και ένα από κάτω. Αν θες εσύ όμως μπορείς να χωρίσεις τη ζύμη σε 6 κομμάτια για 6 φύλλα, που θα είναι 3 από πάνω και 3 από κάτω. Για να μην σου κολλήσει η πίτα στο ταψί, λαδώνεις καλά και βάζεις το πρώτο φύλλο και όπως βλέπεις έπρεπε να βάλω λίγο ακόμα αλεύρι. Προσέχεις ώστε το φύλλο να καλύπτει όλο το ταψί. Ρίχνουμε από πάνω τη γέμιση και κλείνουμε τις άκρες όπως κάνω εγώ. Με την ίδια ακριβώς τεχνική ανοίγουμε και το δεύτερο φύλλο και φέρνουμε πάνω από τη σπανακόπιτά μας, ενώ το ζαρώνουμε λίγο για να δώσουμε μια χωριάτικη εικόνα. Χαράζουμε απαλά με το μαχαίρι σε 18 κομμάτια, αλήφουμε με λίγο φυτικό γάλα και τέλος ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου για 1 ώρα περίπου, μέχρι να αποκτήσει ένα ωραίο χρώμα από πάνω και να γίνει τραγανή. Και η σπιτική σπανακοτηρόπιτα με τραγανό φύλλο είναι έτοιμη και πολύ νόστιμη, έτοιμη να κόψει σε κομμάτια. Ένα ακόμα επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Ελπίζω να σου άρεσε. Περιμένω τα σχόλιά σου για αυτή τη vegan σπανακοτηρόπιτα. Και μην ξεχνάς πόσο σημαντικό είναι για την ανάπτυξη αυτού του καναλιού να δώσεις ένα like, κάνε εγγραφή αν είναι η πρώτη σου φορά εδώ και πάτησε το κουδουνάκι υπενθύμησης για να ξέρεις πότε ανεβαίνει νέα συνταγή. Μέχρι την επόμενη φορά, καλά μαγειρέματα!